Que te la pongo, que te la pongo, que te la pongo ya. Que te la pongo, que te la pongo, que te la pongo y no lo sentirás. Que te la pongo, que te la pongo, que te la pongo ya. Que te la pongo, que te la pongo, que te la pongo y no lo sentirás. Préndete de mi cintura, siente el calor tropical. Súbete la... Αυτό που δεν είπα προηγουμένως και το είπα τώρα γιατί μας έλειπε ο βασικός δημοσιογράφος, τον Βάλτον Boys, οι οποίοι, σηκωθείτε παρακαλώ, σηκωθείτε. Οι Βάλτον Boys, από την πρώτη μέρα που ιδρύθηκε ο Νησαϊκός, μας ακολουθούν σε κάθε αγώνα. Έχουν μια ιστοσελίδα στο ίντερνετ, οι οποίοι κάνουν την καλύτερη δουλειά. Είναι νέα παιδιά, θα τους παρακαλούσα να τους, όταν έχετε χρόνο να τους βλέπετε, μέσα εκεί μπορείτε να δείτε και αγώνες του Νησαϊκού και όλες τις δηλώσεις που κάνουμε και τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Ένα χειροκρότημα, ένα ξανό χειροκρότημα στους Βάλτον Boys. Εμείς σαν διοίκηση τους ευχόμαστε στο μοζαϊκό σου μέλλον. Θα τραβήξει εγώ λίγο τον εαυτό μου. Και τους ευχόμαστε να φτάσουμε, αν κάποια στιγμή θέλει ο Θεός, που λέει και ο... Νόβα. Να έχει το δικό μας κοινάλι, παιδιά. Καλή επιτυχία. Σας παρακαλώ να μπορέσετε. Δίπλα μας ο κύριος Ουρσουζίδης Πόλης, μέρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Νησαϊκού και γνωστός για την εργασία του με το ποδόσφαιρο. Κύριε Πόλη, πείτε μας λίγα λόγια για το εγχείρημα για το Νησαϊκό και κάποιες ευχές. Εγώ, παιδιά, θα ήθελα να πω δύο κουβεντούλες όσον αφορά τη συνεργασία της Ακαδημίας Ποδοσφαίρου με το Νησαϊκό. Κάνουμε μια μεγάλη προσπάθεια όσον αφορά την οργάνωση του ποδοσφαιρικού τμήματος. Πιστεύω ότι όλα πάνε καλά. Η πορεία της ομάδας δείχνει ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο και πιστεύω έτσι να συνεχίσουμε και στην μετέπειτα αγώνα του στρατηγικού στον οποίο κάνουμε. Αυτά ήθελα να πω. Εύχομαι καλό στον όλο τον κόσμο να διασκέδασε για να πέρασε καλά στον χώρο που διοργάνωσε η ομάδα και εύχομαι καλή συνέχεια και στο Νησαϊκό και στην Ακαδημία. Ευχαριστούμε πολύ, τα καλύτερα και σε εσάς. Στον αστριάτικο χορό του Νησαϊκού και του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνου Νησίου έχουμε τον Γρηγόρη Πατρίκα, παίκτη του Νησαϊκού και αρχηγό της ομάδας. Πες μας πώς είναι η απόψινή βραδιά αρχικά. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον κόσμο που ήρθε εδώ πέρα, περνάμε πολύ ωραία. Ετοίμασα μια πολύ ωραία βραδιά και ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων και η διοίκηση της ομάδας. Να ευχαριστήσουμε τον κόσμο. Πολύ καλά. Για πρώτη χρονιά είναι πολύ καλή. Περιμέναμε πολύ λιγότερο κόσμο, να πω την αλήθεια, αλλά είμαστε καταενθουσιασμένοι. Από ό,τι είδαμε και συμμετοχή και στο χώρο ήταν παρόν ο κόσμος. Πολύ κόσμο. Είδαμε να χορεύεις κιόλας. Πολύ καλά. Είμαι ένας γνωστός χορευτής κι εγώ. Λοιπόν, ας γυρίσουμε και λίγο στο αθλητικό κομμάτι. Φτάσαμε ξανά στη δεύτερη θέση. Έχουμε ευνοϊκό κομμάτι αυτή τη στιγμή. Τι κάνουμε, πώς πάμε? Τα πράγματα πάνε καλά όπως φαίνεται για μας. Συνεχίζουμε, καλό πρόγραμμα έχουμε. Η ομάδα απέδωσε τα αναμενόμενα και σήμερα. Θεωρητικά εύκολο μάτς, εντάξει, η ομάδα ήρθε με 9 μέρες για δίπλα. Τώρα έχουμε ένα δύσκολο μάτς. Συνεχίζουμε. Εδώ στο χώρο του Νησαϊκού, δίπλα μας ο κύριος Μητσιώτης Μίμης. Μίμη, πες μας λίγα λόγια για τη σημερινή εκδήλωση. Καταρχήν θα ήθελα να ευχηθώ χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο που παραπέτυχε σήμερα στην εκδήλωση της ομάδας και του Συλλόγου των Γονέων και Κηδεμόνων. Θέλουμε να σε ρωτήσουμε, ο γιος σου πέτυχε πάλι σήμερα ένα σημαντικό τέρμα και οδήγησε μαζί με τη συνολική εικόνα της ομάδας σε άλλη μια σημαντική νίκη στον αγώνα. Λίγα λόγια γι' αυτό. Εντάξει, σήμερα το παιχνίδι είχε ιδιαιτερότητες γιατί όλη την εβδομάδα ήμασταν λίγο χαλαροί γιατί ο αντίπαλος τα κατέβει, δεν τα κατέβει. Φτάσαμε στο σημείο να πούμε λίγο χαλαρά
δούμε, γιατί έχουμε και κάποια προβλήματα αγωνιστικά. Τώρα θα δούμε. Πιστεύω ότι θα πάρουμε καλό αποτέλεσμα. Η ομάδα είναι σε καλό δρόμο. Έχουμε κάποια προβλήματα, αλλά πιστεύω ότι θα τα ξεπεράσουμε. Σαν παλιά δόξα του Νησαϊκού, τέτοια παιχνίδια πώς θα αντιμετώπιζες? Εντάξει, τώρα αυτά είναι θέμα εμπειρίας καθαρά, ας πούμε. Τώρα εμείς είμαστε μια νοικιά ομάδα. Παρτίζεται η ομάδα, ας πούμε, με παιδάκια 15, 16, 17. Νεαρούς ποδοσφαιριστές. Τερματοφύλακα 14 χρονών. Εντάξει, είναι δύσκολο το παιχνίδι, δύσκολο, οι αντίπαλοι είναι πιο έμπειροι από εμάς. Πιστεύω ότι θα πάρουμε το αποτέλεσμα του παιχνιδιού. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο, υγεία και αγάπη σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστούμε, Μίμη. Μαζί μας η πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων Νησιού, η κυρία Χωριανοπούλου Μαρία. Λίγα λόγια για τη σημερινή εκδήλωση, Μαρία. Ευχαριστήσουμε όλο τον κόσμο που μας στήριξε σήμερα με την παρουσία του, τους χωρικούς μας για την πολύτιμη προσφορά τους, τα καταστήματα της Αλεξάνδρειας για την προσφορά που είχαμε για τα δώρα για την λαϊκιοφόρο αγορά και όχι μόνο της Αλεξάνδρειας. Ευχαριστούμε όλο τον κόσμο που παραβρέθηκε σήμερα. Καλή Σαρακοστή, καλές γιορτές να έχουμε. Μαρία, σε έχω δει σε αγώνες του Νησαϊκού, είσαι έντυπη υποστηρικτή. Εννοείται. Πάντα κοντά στο Νησαϊκό. Ευχαριστούμε πολύ, να είσαι καλά. Είμαστε τα δύο ιδρυτικά μέλη των Baldos Boys. Θα ήθελα να μας πούμε δύο κουβέντες για τη σημερινή εκδήλωση και γενικά για την κατάσταση της ομάδας. Να μας πείτε δύο. Ξεκινήσαμε κάτι πολύ πειραματικά. Αγαπάμε αφενός την ομάδα. Θέλουμε να στηρίξουμε όσο μπορούμε την ομάδα. Ο καθένας κάνει το κομμάτι του. Ο Νίκος από εδώ κάνει τη συνεντεύξη, εγώ τις φωτογραφίες, ο Ηλίας στο βίντεο, ο Δημήτρης Ογγονέας στο μοντάζ. Και όλοι μαζί δίνουμε κάτι πολύ θετικό. Βλέπουμε ότι ο κόσμος το αγαπάει αυτό, το ζητάει. Και πάνω απ' όλα είναι ίσως ένα ακόμη γρανάζι για να πάει η ομάδα μπροστά. Θα συμφωνήσω πολύ με τον Δημήτρη και θα πω ότι όλο αυτό ξεκίνησε πρώτα απ' όλα γιατί αγαπάμε το χωριό μας. Αγαπάμε την ομάδα η οποία όλα αυτά τα χρόνια ήταν σε παύση και κάποιοι άνθρωποι βοήθησαν να ξαναγίνει αυτή η ομάδα και επειδή μας αρέσει πολύ και το ποδόσφαιρο και γενικότερα όλη η ενασχόληση με αυτό, γύρω από αυτό, μαζευτήκαμε 4-5 φίλοι, αυτούς που προανέφερε και ο Δημήτρης, και κάνουμε κάτι με απότερο σκοπό να βγει κάτι καλό για την ομάδα και για το χωριό. Επίσης, να πω και για έναν ακόμα φίλο και συγχωριανό και πρώην ποδοσφαιριστή του νησίου, τον Δημήτρη το Σωμάδη, ο οποίος ίδρυσε μέσω της σελίδας του Facebook μια ομάδα, την ΑΣ Νησαϊκός, και μέσα από εκεί προσπαθούμε όλος ο κόσμος να βλέπει τη δουλειά μας, τις φωτογραφίες του Δημήτρη, τη δουλειά των παιδιών, την ομάδα, την ομαδική δουλειά, δηλαδή και την παρέα βασικά. Εντάξει, ευχόμαστε το καλύτερο και μακάρι να συνεχίσει να υπάρχει αυτή η ομάδα, γιατί όσο υπάρχει ομάδα, τόσο και εμείς θα έχουμε όρεξη να συνεχίσουμε κάτι καλύτερο. Να ρωτήσω λίγο, πόσο δύσκολο είναι το έργο σας που κάνετε, πόσο δύσκολο είναι να το πετύχετε, γιατί βλέπουμε ότι σε πολλούς αγώνες φέτος δουλεύετε κάτω από αντίξεως σε εθνικές συνθήκες. Για μας βέβαια που είμαστε απ' έξω είναι πολύ εύκολο. Τώρα είναι πολύ εύκολο να βλέπουμε κάθε Δευτέρα το φωτορεπορτάζ και τα βίντεο που ανεβάζετε. Πόσο δύσκολο είναι το έργο? Θα καλέσω αυτή τη στιγμή τον φίλο μου τον Ηλία, ο οποίος συνέχεια είναι πάνω από την κάμερα μέσα στην βροχή στον αέρα. Τελευταία πήγαμε στη Γραφιά, είναι πάρα πολύ ήλιο. Θέλω να μας πει αυτός κάτι, αυτός είναι πιο ειδικός. Πριν πει κάτι ο Ηλίας, έχω να πω το εξής, ότι όταν αναβάλεις κάτι, τίποτα δεν είναι δύσκολο. Δύσκολο γίνεται όταν δεν το γουστάρεις. Σωστό, έτσι ακριβώς. Εγώ θέλω με τη σειρά μου να πω ότι αυτό που θα το είναι αλήθεια. Αγαπάμε την ομάδα γιατί υπήρξαμε και πριν τις ομάδες του Νησαϊκού, παιδιά. Και τώρα επειδή πλέον η αλήθεια είναι ότι περάσαν λίγο τα χρόνια λόγω οικογένειας, λόγω διαφόρων προβλημάτων, ας πούμε, εισαγωγικά. Δεν μπορούμε να είμαστε μπροστά στην ομάδα και να είμαστε παίκτες. Οπότε κοιτάξαμε να αναλάβουμε ένα κομμάτι, το κομμάτι της προώθησης, ας πούμε, και να βγει προς τα έξω να δει και το υπόλοιπο χωριό, ο νομός και οποιοδήποτε άλλο θέλει και μπορεί να δει την ομάδα του χωριού μας. Και προσπαθούμε πίσω από την κάμερα με φωτογραφίες, με ρεπορτάζ,
αυτό το ρεπορτάζ και τα βίντεο και νομίζω ότι η δουλειά είναι, ας πούμε, πολύ πάμε με μια κάμερα και τραβάμε. Και επί την ευκαιρία, νομίζω, παιδιά, πρέπει να ευχαριστήσουμε και αυτούς που μας βοηθάνε να προωθήσουμε τη δουλειά μας. Δηλαδή, το Ιμαθίας Πόρσιος, ο Αργύρης συνεργάτης, πολλούς συνεργάτες, το Αλεξάνδρεια Αιγιδάς, ο Τάσος, ο Εύβολος, και γενικά όλα τα τοπικά site εδώ, ό,τι θέλουμε να ανεβάσουμε, μας βοηθάνε πολύ και μας στηρίζουν και είναι θετικοί σε αυτό. Εγώ να δώσω συγχαρητήρια στα παιδιά. Έχουμε το καλύτερο για την ομάδα και για το χωριό γενικότερα. Δίπλα μου είναι από τα αριστερά μου ο Παγκάκος ο Γιώργος και δεξιά ο Καζατσίρης ο Κυριάκος, μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, πρώην ποδοσφαιριστής του Ισαϊκού, αν δεν κάνω λάθος. Ο Γιώργος είναι το μπάσκετ και πολύ ασχολήθηκες. Πες μας, νομίζω ότι το ποδοσφαιρό σου είναι παλιά, έτσι. Ωραία. Πες μας λίγα λόγια για τη σημερινή εκδήλωση και λίγες ευχές δώσεις μας. Ήταν πολύ ωραία σήμερα. Μια πολύ ωραία σήμερα. Θα ευχηθώ στο Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων την λογικότητα και στον Ισαϊκό πάντα νίκες. Κυριάκο, λίγες ευχές και εσύ για τη σημερινή Καλή εκδήλωση. συνέχεια να έχουμε, παιδιά, και την λογικότητα που σου επικοινωνώ για το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων. Πάντα τέτοια να γίνονται, παιδί μου, να δίνουν τα αληθινή το χωριό και γενικά η προσπάθεια που κάνουν όλα τα παιδιά και συλλόγια, παιδί μου. Στα δύσκολα χρόνια που βιώνει σήμερα όλος ο λαός, τέτοιες εκδηλώσεις νομίζω μας βγάζουν από την καθημερινότητα και ενώνουν τον κόσμο, πιστεύω, Γιώργο. Αυτά είναι τα ωραία, τα ευχάριστα. Γιατί περνάμε έτσι ωραίες και ευχάριστες μέρες. Όπως και εμείς προσωπικά δεν εξετάσαμε αυτή τη μέρα, ήταν ωραία, ευχάριστα. Σίγουρα, παιδιά, και μια παρότριση να το πω, πώς θα το πω, ρε παιδί μου, ας βγούμε όλοι από τα καμπούκια μας και από τα σπίτια μας και ας γνωρίσουμε και τους διπλανούς μας, ρε παιδί μου, που λίγο πολύ γειτόνους έχουν και δεν τους γνωρίζουμε, ρε παιδί μου, δεν προσπαθούμε να τους γνωρίσουμε. Ευχαριστούμε πολύ τους φίλους μας, τον Γιώργο και τον Κυριάκο. Ευχόμαστε το καλύτερο και σε αυτούς. Είμαστε πάλι εδώ. Μαζί μας θα μπορούσε να αναλύσουμε τη δηλώση του προπονητή μας, του κύριου Πατρίκα του Γιώργου. Πες μας λίγα λόγια για τη σημερινή βραδιά. Νομίζω ότι μετά από αρκετά χρόνια, δημιουργώντας ξανά τον Ισαϊκό, καταφέραμε να κάνουμε το χώρο που είναι, νομίζω, έτοιμο κάθε χρόνο. Είχαμε επιτυχία, θα μπορώ να πω. Λογικά, λόγω της ημέρας θα μπορούσαμε να περιμένουμε και περισσότερο κόσμο, αλλά νομίζω ότι αυτοί που ήρθαν και μας τιμήσανε σήμερα, τους ευχαριστούμε πάρα πολύ και νομίζω ότι του χρόνου θα πάμε ακόμα καλύτερα. Μιας και είσαι ο πιο αρμόδιος να μιλήσεις. Την επόμενη Κυριακή ακολουθεί ένας αγώνας ντέρμπι με τον Άραβο. Παλεύουμε για τη δεύτερη θέση. Πώς το βλέπεις το παιχνίδι και έχει ιδιαιτερότητες. Θα μπορούσα να σου πω, Νίκο, ότι σήμερα δεν θα συζητούσαμε για ποδόσφαιρο. Σίγουρα, δεν σε πέτυχα αλλά αφού με ρωτάς, εντάξει, θα προετοιμαστούμε κατάλληλα, είναι ένα δύσκολο παιχνίδι. Παίζουμε μέσα σε μια καλή ομάδα και πιστεύω να πάρουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Και θα ελπίσουμε καλύτερα για το μέλλον. Ωραία. Σε ευχαριστούμε, Γιώργο, που για άλλη μια φορά μας στηρίζει την παρουσία σου εδώ πέρα και ευχόμαστε το καλύτερο για σένα, για όλο τον κόσμο. Και εγώ καταρχήν πρέπει να σας ευχαριστήσω και εγώ, γιατί ακολουθάτε την ομάδα από την πρώτη στιγμή που ξαναειδρύθηκε. Να πω λίγο σε διακόπτω, δεν ακολουθούμε μόνο την ομάδα, είμαστε συγχωριανοί. Υπάρχει σεβασμός απέναντι ο ένας στον άλλον. Πέρα. Αγαπάμε το χωριό και φυσικά αγαπάμε και την ομάδα που αποτελείτε εσείς. Σίγουρα. Απλώς αυτό που κάνετε και εσείς φέτος, νομίζω είναι άφρος, είστε ήρωες για μένα. Ακολουθάτε την ομάδα εκτός έδρας και εντός και νομίζω ότι είναι συγχαρητήρια. Και εγώ τι είχα πει από την αρχή, ότι μακάρι να σας μιλήσει, γιατί με αυτό το πράγμα που κάνετε διαφημίζετε την ομάδα, διαφημίζετε το χωριό. Και νομίζω ότι είναι σημαντικό το να βλέπει ο κόσμος τι δουλειά γίνεται σε μια ομάδα, τι οργάνωση υπάρχει και να μιμηθούν και οι υπόλοιποι. Έτσι. Αλλά θα ήθελα να πω και κάτι άλλο και εγώ με τη σειρά μου. Συν ότι είπα ότι ευχαριστούμε όλο τον κόσμο που ήρθε σήμερα και μας τίμησε, και τον Δήμαρχο και όλους. Να μην αναφέρω συγκεκριμένα ονόματα και θα τους ξεχνάω. Και θα έλεγα ότι αυτός ο χορός δεν είναι μόνο για να
γίνεται. Είναι έτοιμο, δεν μπορεί δηλαδή να μην γίνεται κάθε χρόνο. Και το ξαναλέω ότι του χρόνου ο κόσμος πρέπει να είναι περισσότερος. Και θα πρέπει να ευχαριστήσω ακόμα και την διοίκηση της ομάδος, και θα μπορούσα να πω ακόμα και που με στήριξε όλο αυτό το διάστημα, και θα έλεγα και ακόμα και τους ποδοσφαιριστές, γιατί οι ποδοσφαιριστές είναι αυτοί που παίζουν πάρα. Σε αυτούς αξίζουν πολλά συγχαρητήρια. Δεν πρέπει δηλαδή να παραμελήσουμε αυτούς και να πούμε ότι δεν είναι μέρος της όλης προσπάθειας που γίνεται. Έχουν το μεγαλύτερο μερίδιο νίκης που λέμε, έτσι. Είναι ήρωες, γιατί αυτοί παίζουν πάρα. Το ξαναλέω. Και ένα τελευταίο. Θέλω να ευχαριστήσω ακόμα και έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μπόρεσε να είναι σήμερα κοντά μας. Είναι ο Γρηγόρης ο Κούκλας. Είναι ο άνθρωπος που είναι το δεξί μου χέρι στην ομάδα. Είναι ο άνθρωπος που χωρίς αυτόν δεν θα είχαμε γραμμές στο γήπεδο, δεν θα είχαμε τα ρούχα να είναι πλημμένα κάθε Κυριακή, να μας κομιδίζουν, να κουβαλάει τις μπάλες στο φαρμακείο, και νομίζω ότι έπρεπε να το πω αυτό. Αξίζουν πολλά πράγματα σε αυτόν τον άνθρωπο. Και είναι κρίμα που δεν είναι σήμερα, γιατί λόγω της δουλειάς του έπρεπε να ήταν στο άνομα του Φανού. Γιώργο, νομίζω με τις τελευταίες κουβέντες είχε και λίγο ο πρώην ποδοσφαιριστής, ο πρώην αθλητής, δηλαδή ο συναισθηματισμός. Πάντα έτσι, και σαν ποδοσφαιριστής έτσι ήμουνα. Πάντα, δηλαδή ήμουνα ζωντανός άνθρωπος. Δεν θέλω δηλαδή να υπάρχει τοπάθεια και τέτοια. Βλέπουμε πάντα μπροστά και πρέπει έτσι να είναι το ποδόσφαιρο. Μαζί μας ο ταμείας της ομάδας του Μεσαϊκού, ο Γιάννης ο Σπανουδάκης. Γιάννη, μας θυμάσαι εδώ που ήρθες να πεις τις κουβέντες. Πες μας καταρχήν για τη σημερινή εκδήλωση. Καταρχήν είναι μια πολύ όμορφη εκδήλωση σήμερα. Ευχαριστή. Ήθελα να συγχαρώ τα παιδιά για την πορεία τους μέχρι τώρα. Επίσης να συγχαρώ εσάς. Το Διοικητικό Συμβούλιο που τρέχει από την πρώτη μέρα μέχρι και τώρα για τις εκδηλώσεις, για τα παιχνίδια και τα πάντα που γίνεται. Επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω τους χορηγούς που μας βοηθήσανε να δώσουμε τα δώρα και να γίνει μια πιο όμορφη γιορτή. Γιάννη, βλέπουμε ότι μέσα από αυτό που βγαίνει από την ομάδα βγαίνει η αγάπη σας. Παρακολουθώ και για το χωριό έτσι. Σίγουρα την αγάπη και είναι μεγαλύτερη αγάπη, γιατί η ομάδα έχει να παίξει χρόνια. Μετά από κάποια χρόνια ξαναγίνει μια σοβαρή οργάνωση. Φυσικά βλέπεις με ρεπορτάζ, με τα ομάδα με μια πολύ καλή πορεία. Μια τελευταία ερώτηση, πόσο δύσκολο είναι για τον κόσμο που δεν γνωρίζει να διατηρηθεί μια ομάδα έστω και σε αυτές τις μικρές κατηγορίες. Είναι πολύ δύσκολο, γιατί πρέπει να υπάρχει πάντα Que te la pongo, que te la pongo, que te la pongo, te la pongo ya. Que te la pongo, que te la pongo, que te la pongo y no lo sentirás. Que te la pongo, que te la pongo.